Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ιωάννη Κορνηλάκη, ο οποίος σήμερα στις 7 η ώρα, να πω εγώ τα τυπικά πρώτα, για να μην τα ξεχάσουμε στην πορεία της κουβέντας, γιατί θα παρασυρθούμε. Σε 7 η ώρα παρουσιάζει το βιβλίο του, αυτό εδώ, στη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Λάρισσας. Ιωάννης Καποδίστριας, ο Άγιος της Πολιτικής. Αυτή είναι μια πολύ ωραία έκδοση. Ναι, πολυτελής. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Ναι. Και ωραίες εικόνες. Ναι. Γιατί Καποδίστρια παραμονές εκλογών έτυχε ή πέτυχε? Γιατί Καποδίστρια παρουσιάζουν παραμονές εκλογών έτυχε ή πέτυχε? καταρχήν θα σας πω κάτι. Είμαι καλεσμένος στην πόλη σας. Το ξέρω. Και από την κυρία Λένα Αξιόγλου, η οποία κατεβαίνει ως υποψήφια βουλευτής. Και πραγματικά εγώ χαίρομαι, παρότι εγώ δεν ασχολούμαι με κόμματα, ότι μια Ελληνίδα πολιτικός ξεκινάει ουσιαστικά στο στίβο της πολιτικής με Ιωάννη Καποδίστρια. Αυτό γιατί οι Έλληνες δεν έχουμε μάθει καλά την ιστορία τι έγινε. Και ξέρετε, αυτό είναι πολύ σημαντικό και για εκείνη αλλά και για τους Λαρισαίους. Για ποιο λόγο? Διότι ο Ελευθέριος Βενιζέλος είπε ότι το σχολείο της πολιτικής είναι η ιστορία. Έτσι. Και πραγματικά Πόσοι όμως από τους βουλευτές μας ξέρουν ιστορία? φαντάζομαι ότι είναι ελαχιστότατο Έτσι. το ποσοστό. Και γι' αυτό κάνουν και ξανά τα ίδια ιστορία. Και γι' αυτό διαρκώς είμαστε στα ίδια λάθη και οδηγήθηκε η πατρίδα εδώ που οδηγήθηκε. Ακριβώς. Εγώ λοιπόν που ασχολούμαι σχεδόν μια ζωή για τον Ιωάννη Καποδίστρια, αντιλαμβάνεστε ότι με αυτούς τους πολιτικάντιδες δεν μπορώ να έχω και πολύ μεγάλη επαφή. Άλλωστε, ο Καποδίστριας είναι ο πατέρας του ελληνικού έθνους. Ακριβώς. Και ποτέ κανείς δεν έστρεξε πάνω του για να μπορέσει να μάθει τι έκανε αυτός ο άνθρωπος. Σε αυτό το βιβλίο που μόλις παρουσιάσατε, εμπεριέχονται οι επιστολές του, οι οποίες είναι ανέκδοτες. 130 χρόνια. 180 χρόνια. 180, βέβαια. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι υπάρχουν εκατομμύρια Ελλήνων και Ελληνίδων που δεν έμεθαν ποτέ για αυτό το πολιτικό πρότυπο. Και έτσι λοιπόν μεγάλωσαν γενιές ανθρώπων που δεν μάθαμε την ιστορία μας μέσα από την αυθεντική πένα. Γιατί καλά να γράφω εγώ για τον Καποδίστρια, καλά να γράφει κάποιος άλλος, καλά να γράφουν ξένοι. Αλλά γιατί δεν αφήσαμε 180 χρόνια να μιλήσει η ίδια του η φωνή. Σωστό. Και αυτό κάναμε εμείς. Βγάλαμε τις επιστολές του. Γιατί δεν το κάναμε? Καλή ερώτηση. Την απάντηση την έχω. Διότι πιστεύω ότι η Ελλάδα, η πατρίδα μας, πήρε λάθος δρόμο από τις 27 Σεπτεμβρίου του 1831. Εκεί στα σκαλοπάτια του Αγίου Σπυρίδωνα στο Ναύπλιο, πιστεύω ότι δολοφονήθηκε η Ελλάς. Γιατί ο Καποδίστριας είχε ταυτιστεί με την Ελλάδα. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν ξεκίνησε η κομματοκρατία στην Ελλάδα και άρχισαν τελικά τα συμφέροντα να επικρατούν εις βάρος του λαού. Ας μην ξεχνάμε ότι εκείνη την εποχή ποιοι αντέδρασαν στον Καποδίστρια που ήρθε να φτιάξει... Κοτσαμπάσιδες. Κοτσαμπάσιδες, πρόκριτοι, μπέιδες, εφοπλιστάδες. Το σύστημα δηλαδή της εποχής είναι αυτό που τον δολοφόνησε. Αν βάλετε τώρα και τον παράγοντα που πάντα έπαιζε ρόλο στην πατρίδα μας, που είναι ο εξωτερικός παράγοντας, τότε έρχεται και δένει το γλυκό. Τον θεωρούσαν ρωσόφιλο? Είναι μια εύκολη κατηγορία αυτή, αλλά μου δίνεται μια ωραία ευκαιρία να πω το εξής. Ρωσόφιλος ο Καποδίστριας, ο οποίος για να μην κατηγορηθεί γι' αυτό, απεποιήθη ό,τι πιο ιερό μπορεί να έχει ένας άνθρωπος, που είναι η σύνταξή του. Μετά από 19 χρόνια στη Ρωσία, απεποιήθη τη σύνταξή του από το ρωσικό κράτος για να μην τον πουν ρωσόφιλο. Αυτά είναι κάποια παραδείγματα, Σοφία μου, τα οποία δυστυχώς τα αγνοεί ο κόσμος και δυστυχώς και με έναν τρόπο και δεν προβάλλονται και από τα mainstream media, γιατί ακριβώς γίνονται οι συγκρίσεις. Ας πούμε το γεγονός ότι εκποίησε την περιουσία του όταν ήταν πρωθυπουργός, ότι όταν ήταν κυβερνήτης πάνω, ότι απεποιήθηκε την σύνταξή του. Προηγουμένως λέγαμε για τον Πλαστήρα, άλλη φωτεινή περίπτωση. Ποιος πολιτικός θέλει να έχει ως πρότυπο Έλληνας πολίτης έναν πολιτικό που πέθανε στην ψάθα σε ένα στρατιωτικό κρεβάτι? Ακριβώς. Είναι συγκρίσεις. Και έτσι το σύστημα της απέφυγε. Γι' αυτό λες, μα καλά,
δεν βρέθηκε ένας πρωθυπουργός, δεν βρέθηκε ένας υπουργός παιδείας, δεν βρέθηκε ένας υπουργός πολιτισμού, δεν βρέθηκε η ίδια η Εκκλησία. Δεν βρέθηκε, ρε παιδάκι μου, και ένας εκδότης με σκοπό το κέρδος να εκδώσει αυτό το έργο που είναι οι επιστολές του, που ξέρετε τι δείχνουν οι επιστολές. Οι επιστολές είναι 930. Και απλά εμείς εδώ εμπεριέχουμε 137. Δηλαδή λείπουν άλλες 800. Σχεδόν μία κάθε μέρα. Και τι έδειχνε με την πένα του? Πώς στήθηκε ένα ολόκληρο ελληνικό κράτος. Και σήμερα ο Έλληνας... γιατί στην ουσία έτσι... Από τα ερείπια. Από τα ερείπια, έτσι. Λοιπόν, μιλάμε για μια μοναδική προσωπικότητα η οποία δεν απεποιήθη μόνο τη σύνταξή του στη Ρωσία. Δεν απεποιήθη την περιουσία του προσωπική. Μόνο τον Οβολό, γιατί ένα έθνος ολόκληρο στην 4η Εθνοσυνέλευση του Άργους αποφάσισε να αμείβει τον κυβερνήτη του. Δείτε τους σημερινούς πολιτικούς, οι οποίοι κανονίζουν μόνοι τους τι θα παίρνουν, ερήμην του ελληνικού λαού. Σωστό. Λοιπόν, και τότε ένα έθνος, βλέποντας τη θυσία του κυβερνήτη, αποφάσισε να του δίνει έναν ηγεμονικό μισθό. Και εκεί είπε το περίφημο ότι δεν θα αγγίξω ούτε οβολό από αυτό το δύσμυρο ταμείο του ελληνικού κράτους, εφόσον τα δικά μου χρήματα επαρκούν. Αυτό το έκανε μόνος του. Και ξέρετε κάτι, πολλοί μου λένε, μα είναι δυνατόν να υπάρχει Άγιος στην πολιτική? Και η διατριβή μας. Και αυτό θα παρουσιάσουμε και απόψε. Έτσι, εγώ θα σας πω και κάτι άλλο. Γιατί αυτό το βιβλίο είναι ιστορικό, είναι πολιτικό, είναι και θεολογικό. Και μάλιστα με επιχειρήματα μέσα από τα ίδια τα Ευαγγέλια. Ξέρετε ότι ο Καποδίστριας έκανε πράξη όλα τα Ευαγγέλια της Ορθοδοξίας. Πράξη, όχι λόγια. Γιατί σε αυτήν εδώ την πατρίδα έχουμε χορτάσει πια από λόγια. Πώς το λέει ένας φίλος, έχουμε καταντήσει, λέει, ακροατές έργων και θεατές λόγων. Ακριβώς. Ωραίο. Και αυτός το έκανε πράξη. Ξέρετε, λίγοι ξέρουν, και πώς να το μάθουν άλλωστε, αφού απεκρίβησαν, ότι έβαλε για να μπορέσει να φέρει 2 φορτηγά πλοία τροφών από τη Μάλτα. Γιατί στη Μάλτα ελιμενιζόταν το βασιλικό ναυτικό της Αγγλίας. Εκεί λοιπόν ο Καποδίστριας έφερε 2 φορτηγά τροφών, βάζοντας υποθήκη τα κτήματά του που του άφησε ο δικός του πατέρας στην Κέρκυρα. Και ξέρετε που το έβαλε υποθήκη? Σε Έλληνες εφοπλιστές. Έβαλε υποθήκη τα κτήματά του στην Κέρκυρα για να ταΐσει τον ελληνικό λαό. Και φυσικά τον έχουμε έτσι και συνδυάσει και με την εισαγωγή του γεώμηλου στην Ελλάδα, με την πατάτα και με άλλες καινοτομίες και στον αγροτικό τομέα. Επειδή είμαστε και αγροτική περιοχή, γι' αυτό το λέμε. Ξέρετε κάτι, επειδή είμαστε αγροτική περιοχή, δεν είναι μόνο η πατάτα, είναι και το ρύζι, είναι και τα εσπεριδοειδή. Όλα ξεκίνησαν επί Καποδίστρια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, από ένα απλό ταχυδρομείο, από μια ταχυδρομική υπηρεσία, μέχρι την εξωτερική πολιτική ενός κράτους, την έκανε ένας άνθρωπος. Αυτός έβαλε τα θεμέλια και εμείς δεν του αναγνωρίσαμε ότι τουλάχιστον είναι ο πατέρας του έθνους. Σωστό. Είπαμε πολλούς εθνάρχες, αλλά τελικά ο ίδιος ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, σε επιστολή του, μια εβδομάδα μετά τη δολοφονία του, είπε «Ό,τι και να πούμε τώρα, τον πατέρα μας τον εχάσαμε». Κύριε Κορνηλάκη, πρέπει να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο. Να αναπληρώσουμε την κουβέντα και μιλήσουμε λίγο για την ελαία. Βεβαίως. Διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν και με τον κύριο Κορνηλάκη στο διάλειμμα. Εστιάσαμε σε κάποια σημεία του βιβλίου. Να το δείξουμε κιόλας. Να δείξουμε το γραφικό χαρακτήρα και να μας πείτε την προσπάθεια που έχει καταβληθεί προκειμένου να αποδοθεί ο γραφικός χαρακτήρας στην έκδοση αυτή. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να φανεί βέβαια στην κάμερα, όσο μπορεί. Ναι, πείτε μας εσείς όμως, εξηγήστε μας ότι... αποτελεί μια παγκόσμια πρωτοτυπία, η οποία μας πήρε 4 χρόνια για να την ολοκληρώσουμε. Δεν αρκεί ότι βγάλαμε μετά από 180 χρόνια τη φωνή του κυβερνήτη μέσα από την πένα του. Δημιουργήσαμε και γραμματοσυρά με το γραφικό του χαρακτήρα. Έτσι λοιπόν σήμερα μας πήρε 4 χρόνια για να γίνει αυτό, επειδή είναι και πολυτονικό.
Και είναι θαυμάσιο κάποιος να κοιτάει μια επιστολή του Καποδίστρια, να τον πηγαίνει 180 χρόνια πίσω και να βλέπει σαν να την έγραψε πριν λίγη ώρα, με τον γραφικό του χαρακτήρα, ο οποίος παρεμπιπτόντως ήταν και καλλιγράφος. Είναι πολύ όμορφος ο γραφικός του. Εδώ, βέβαια, εγώ θα το αποκαλύψω ότι είναι καλλιγράφος και ο κ. Κορνηλάκης και βλέπω ότι έχει πολύ καλό γραφικό χαρακτήρα και έτσι ταυτίζεται κάπως με το γραφικό χαρακτήρα. Ταυτίζεται κάπως, διότι υπάρχει και υποσημείωση, βλέπω εδώ στο εξώφυλλο. Η παρατήρηση του γραφικού χαρακτήρα του συγγραφέα και η συμπτωματική εντός εισαγωγικών ομοιότητά του με τα χειρόγραφα του Ιωάννη Καποδίστρια οδήγησε στην εικαστική δημιουργία του εξωφύλλου με στοιχεία πεζά και κεφαλαία του γραφικού χαρακτήρα του συγγραφέα. Γιατί θέλετε να το δείξετε λίγο? Γιατί πέρα το μάτι μου πέφτει εκεί στο δικό σας χειρόγραφο. Έτσι, τυχαία έπεσε. Δείξτε το. Ναι. Πού είναι η κάμερα? Εδώ. Ναι. Το δείξει η Σοφία. Όσο πάλι μπορεί να φανεί. Είναι λίγο δύσκολο γιατί είναι. Υπάρχει μεγάλη ομοιότητα. Εγώ θέλω να πάμε σε κάτι σημαντικό και θέλω πραγματικά τη γνώμη του κ. Κορνηλάκη, πρωτού πούμε και για την Ελαία. Βέβαια, η ιστορία δεν γράφεται με άμμο. Έτσι. Ποτέ. Αλλά θα ήθελα να κάνω μια υπόθεση εργασία τι θα είχε συμβεί σε αυτή τη δύσμηρη τη χώρα αν δεν είχε δολοφονηθεί ο κυβερνήτης της. Αν είχε τουλάχιστον τη δυνατότητα άλλα 5-6 χρόνια να βάλει, πώς θα το πω εγώ, την πινελιά του. Και να πω εδώ, βέβαια το ξέρει αρκετός κόσμος, ίσως μην το ξέρει πολλοί, ότι υπάρχουν δύο χώρες που δημιουργήθηκαν από τον Καποδίστρια. Δέστε την τύχη της μιας, που έχει τα Καντόνια και την Ελβετία, και δέστε και την τύχη της άλλης. Κάντε τις συγκρίσεις της Ελβετίας. Έτσι δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Το ξέρει αρκετός, δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, ότι είναι και ο εμπνευστής των Καντονίων και γενικά του τρόπου διοίκησης της Ελβετίας, ο Ιωάννης Καποδίστριας. Δεν θέλω να πω τίποτα με αυτό. Έτσι, κακία είναι αυτό που θα πω, αλλά μπορούσε να την κάνει την Ελβετία των Βαλκανίων ο Καποδίστριας στην Ελλάδα? Είναι εξαιρετική η ερώτησή σας και γίνεται ακόμα εξαιρετικότερη γιατί φυσικά αγνοείτε. Και για τις μέρες που ζούμε γίνεται εξαιρετική. Και αγνοείτε και την απάντησή μου, για την οποία θα εκπλαγείτε και εσείς και οι τηλεθεατές σας. Πριν λίγους μήνες, έδωσα το Σεπτέμβρη μάλιστα, τέλος Σεπτεμβρίου, έδωσα 2 διαλέξεις. Μία στη Γενέβη και μία στη Λοζάνη. Όπου εκεί οι άνθρωποι τιμούν τον Ιωάννη Καποδίστρια. Γιατί εάν δεν υπήρχε Ιωάννης Καποδίστριας, δεν θα υπήρχε Ελβετία. Yes. Σκεφτείτε ότι πριν 200 χρόνια ακριβώς, 1813-1814, τον έστειλε ο Τσάρος της Ρωσίας στην Ελβετία για να μπορέσει να απεγκλωβίσει την Ελβετία από τα νύχια του Ναπολέοντα. Και ο Καποδίστριας πήγε. Και από τη φύση του άνθρωπος της ενότητας. Γιατί σήμερα η πολιτική Ιταλόφωνους, Γαλλόφωνους και Γερμανόφωνους. Πολύ δύσκολο αυτό, έτσι. Και, που ισχύουν και σήμερα. Ναι. Αλλά όχι μόνο αυτό. Έχουν και διαφορετικό βιωτικό επίπεδο. Βέβαια. Και μάλιστα πολλές φορές ερχόντουσαν και σε συγκρούσεις. Πρέπει συγκρούσεις. να είναι Ιταλόφωνοι, μάλλον. Ναι, σε συγκρούσεις μεταξύ τους. Φανταστείτε λοιπόν ένας άνθρωπος να πάρει τότε 19, σήμερα 22 τα καντόνια, να τα ενώσει σε μία ομοσπονδία, να τους πείσει ότι το συμφέρον τους είναι στην ενότητα και η πένα του να καταγράψει το Σύνταγμα της Ελβετίας, το οποίο στις βασικές του γραμμές ισχύει μέχρι σήμερα στην Ελβετία. Ξέρετε, όταν ακούω στην Ελλάδα να υπάρχουν κόμματα τα οποία εξυπηρετούν τελικά τους εαυτούς τους, γιατί εγώ δεν έχω μάθει να κρύβομαι, λέω, γιατί δεν αντιγράφουμε ακριβώς το πολιτιακό σύστημα της Ελβετίας. Και παροτρύνω κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνα, γιατί εγώ έχω κάνει στην Καλαμπάκα και διάλεξη για αυτό το θέμα, για το θαύμα του Καποδίστρια στην Ελβετία και αναδεικνύω το πολιτιακό σύστημα αυτής της χώρας. Γιατί δεν το αντιγράφουμε. Είναι υπέρ του ελληνικού λαού, το οποίο προσομοιάζει μάλιστα και στην άμεση δημοκρατία του Πλάτωνα. Ακριβώς. Γιατί δεν το αντιγράφουμε. Είναι έτοιμο και μας το έχει προσφέρει ο Καποδίστριας. Κύριε Κορνηλάκη, εγώ θέλω, γιατί τελειώνει ο χρόνος μας, να πούμε 2 λόγια για την Ελαία. Τι είναι η εταιρεία Ελαία? Η Ελαία είναι μια εταιρεία που δημιουργήσαμε μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα και τη δημιουργήσαμε με Θεσσαλούς κυρίως. Και είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία η οποία τα έσοδά της είναι μόνο από τις πωλήσεις των βιβλίων μας και από την τσέπη μας. Ξέρετε, κάναμε θυσίες και πήραμε και 6 δάνεια για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την έκδοση. Δεν μας βοήθησε κανείς κρατικός φορέας ή ιδιωτικός φορέας. Ενοχλεί πολύ ο Καποδίστριας, αλλά τελικά μας βοήθησε ο Βολός
του κάθε φτωχού Έλληνα και της Ελληνίδας, που ερχόταν και μας έλεγε, κύριε Κορνηλάκη, πάρτε 50 ευρώ. Εγώ βλέπω και σας παρακολουθώ και στο διαδίκτυο ότι κάτι κάνετε. Όταν όλο το σύμπαν απλά ή υπομένει ή κοιτάει τα συμφέροντά του ή δεν κάνει τίποτα, υπάρχουν κάποιοι Έλληνες και πολλοί είναι εδώ από τη Θεσσαλία που δημιούργησαν την Ελαία για να κάνουν τι? Να ανάψουν ένα κεράκι. Ένα κεράκι φωτός. Γιατί το φως λείπει από αυτήν εδώ την πατρίδα. Υποβάθμισαν μέχρι και την παιδεία μας. Σήμερα τα παιδιά επικοινωνούν με γκρίκλεις. Χάνεται η γλώσσα μας. Και αν χαθεί και η ιστορία μας, τότε μπορεί να χαθούμε και σαν έθνος. Οπότε τι κάνετε, έχετε αναλάβει κάποιες δράσεις ως Έχουμε ως αναλάβει εταιρεία? πάρα πολλές δράσεις, Όπως? κάνουμε εκδόσεις, κάνουμε διαλέξεις, φωτίζουμε τον ελληνικό λαό μέσα από κείμενά μας, μέσα από το blogs που έχουμε δημιουργήσει και ουσιαστικά ασκούμε πολιτική όχι από τα παρασκήνια, αλλά από το πλάι, στέλνοντας έναν προβολέα φωτός. Αυτό κάνουμε. Γενικά οι μη πολιτικοί στην Ελλάδα ασκούν καλύτερη πολιτική από τους πολιτικούς, αλλά αυτή είναι μια διαπίστωση θλιβερή. Αλλά πρέπει, ξέρετε, κάποια στιγμή θα πρέπει αυτό να το αλλάξουμε. Ναι, σωστό. Και θα πρέπει οι Ελληνίδες και οι Έλληνες να αποφασίσουν ότι μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι εγώ σήμερα θα είμαι σε ένα κανάλι όπως έχω βρεθεί σε πάρα πολλά, ανά την Ελλάδα και στην Κύπρο και στην Ελβετία και θα μιλώ. Και σήμερα τουλάχιστον εκατοντάδες χιλιάδες, για να μην το πω παραπάνω, μας γνωρίζουν και μέσα από το διαδίκτυο. Και όμως έγινε. Δηλαδή, εγώ είμαι ένα μικρό παράδειγμα ότι ο κάθε Έλληνας και η κάθε Ελληνίδα μπορεί να κάνει, αρκεί να το θελήσει. Ευχαριστούμε θερμά. Καλή επιτυχία Εγώ στην σας εκδήλωση. ευχαριστώ. Δημοτική Βιβλιοθήκη, έτσι. 7 η ώρα, ναι. Ας έρθει ο κόσμος, γιατί εκεί θα διδάξουμε πραγματικά ιστορικό πολιτισμό απόψε. Μάλιστα. Ωραία. Και αν σας έχουν μείνει καμιά 300 αντίτυπα μετά τις εκλογές, δώστε από ένα και στο κοινοβούλιο. Για το κοινοβούλιο. Είναι μια πολύ ωραία ιδέα. Αμφιβάλλω αν θα τα διαβάσουν όμως. Σωστό. Σωστό, και εδώ το μνημόνιο διαβάζαμε. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε Να καλά. είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστούμε και εσάς. Αύριο το μεσημεράκι θα τα πούμε πάλι. Ευχές από όλους εμάς. Γεια σας.